Υπάρχουν ταξίδια που ξεκινούν με σχέδιο, με ώρες αναχώρησης, σημεία στάσης, προορισμούς γραμμένους από πριν. Και υπάρχουν ταξίδια που ξεκινούν απλώς με το κλειδί στη μίζα, ένα γεμάτο ρεζερβουάρ και έναν δρόμο που ανοίγεται μπροστά σου. Αυτό είναι ένα τέτοιο ταξίδι. Ένα οδηπορικό στο Πήλιο. Όχι για να προλάβουμε κάτι, όχι για να δούμε τα πάντα, αλλά για να μπούμε στο ρυθμό του δρόμου και να τον αφήσουμε να μας πάει. Μπαίνεις στο αυτοκίνητο, κλείνεις την πόρτα και ο έξω κόσμος χαμηλώνει ένταση. Ο ήχος της μηχανής γίνεται σταθερός, το τιμόνι ζεσταίνεται στα χέρια σου και κάπου εκεί, χωρίς να το καταλάβεις, ξεκινά το ταξίδι. Πολύ πριν φτάσεις οπουδήποτε. Το Πήλιο δεν είναι βουνό που το διασχίζεις. Είναι βουνό που σε καθυστερεί. Οι δρόμοι του δεν σε αφήνουν να τρέξεις. Οι στροφές έρχονται η μία μετά την άλλη, όχι επιθετικά, αλλά επίμονα. Σαν να σου λένε ότι εδώ δεν χρειάζεται βιασύνη. Καθώς ανεβαίνεις, το τοπίο κλείνει γύρω σου, βλέπεις δέντρα δεξιά και αριστερά και κλαδιά που σχηματίζουν φυσικές καμάρες πάνω από τον δρόμο. Το φως περνάει σπασμένο και φιλτραρισμένο μέσα από φύλλα και κάθε λίγα λεπτά η εικόνα αλλάζει χωρίς προειδοποίηση. Οδηγείς και οδηγώντας αρχίζεις να ησυχάζεις. Στην αρχή σκέφτεσαι πράγματα, την δουλειά, την καθημερινότητα, τις απαιτήσεις που έχουν οι άλλοι από εσένα και οτιδήποτε άλλο άφησες πίσω. Αλλά ο δρόμος συνεχίζει. Οι σκέψεις αρχίζουν να αραιώνουν, δεν εξαφανίζονται, απλώς μπαίνουν σε τάξη. Αυτό είναι το καλό με το road trip. Όταν οδηγείς για ώρα, το μυαλό συγχρονίζεται με την κίνηση. Δεν προσπαθείς πια να φτάσεις, απλώς κινείσαι. Το Πήλιο έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο να σου τραβά την προσοχή χωρίς να στο ζητά. Δεν υπάρχουν κραυγαλαίες εικόνες. Δεν υπάρχουν μεγάλες ευθείες για να χαλαρώσει τελείως. Υπάρχει μόνο ένας δρόμος που απαιτεί να είσαι παρόν. Και αυτό με έναν παράξενο τρόπο ξεκουράζει. Περνάς χωριά χωρίς να σταματάς, βλέπεις πινακίδες, ονόματα, κατευθύνσεις. Δεν έχει σημασία. Το ταξίδι δεν είναι checklist, είναι αίσθηση. Κάποιες στιγμές οδηγείς με μουσική, άλλες φορές τη χαμηλώνεις και αφήνεις μόνο τον ήχο του δρόμου, των ελαστικών, της μηχανής. Είναι εκείνες οι στιγμές που νιώθεις πραγματικά μέσα στο τοπίο και όχι απλώς επισκέπτης.
Στο πύλη ο δρόμος δεν είναι απλώς μια γραμμή που σε πάει από το Α στο Β. Είναι μέρος του ταξιδιού. Είναι αυτό που σου ζητά να είσαι παρόν. Ο δρόμος, όπως βλέπετε, δεν σου αφήνει περιθώρια να χαθείς σε σκέψεις ή στο κινητό σου. Σε κρατάει σε εγρήγορση, αλλά με έναν ήρεμο τρόπο. Δεν σε αγχώνει, σε προσγειώνει. Κάθε στροφή μοιάζει να έχει τη δική της λογική. Σαν να χαράχτηκε όχι για να είναι ευθεία, αλλά για να ακολουθεί το βουνό όπως είναι. Και αυτό φαίνεται. Δεν υπάρχει βιασύνη. Ακόμα κι αν ήθελα να πάω γρήγορα, ο δρόμος απλά δεν με αφήνει. Και ίσως αυτός να είναι ο λόγος που το απολαμβάνω τόσο. Υπάρχουν στιγμές που ο δρόμος ανοίγει λίγο και αφήνει το βλέμμα να φύγει πιο μακριά. Κι άλλες που κλείνει πάλι, με δέντρα τόσο κοντά που νιώθεις πως περνάς μέσα από αυτά. Το τιμόνι στρίβει συνεχώς, όχι κουραστικά, αλλά με έναν ρυθμό που σε κρατάει πάντα εκεί. Σαν να σου ζητάει να συμμετέχεις στο ταξίδι. Κάποιες φορές ο δρόμος είναι στενός, άλλες φορές λίγο πιο άνετος, αλλά ποτέ δεν είναι βαρετός. Και αυτό είναι που τον κάνει και ξεχωριστό. Οδηγώντας εδώ, δεν σκέφτομαι πόση ώρα είμαι στον δρόμο, δεν κοιτώ το ρολόι, κοιτάω απλά μπροστά. Το τοπίο αλλάζει σιγά σιγά, χωρίς απότομες εναλλαγές. Σαν να περνάς από διαφορετικές σκέψεις χωρίς να το καταλαβαίνεις. Κι όσο συνεχίζω, νιώθω πως το ταξίδι δεν με κουράζει. Με ξεκουράζει. Είναι από εκείνες τις διαδρομές που δεν τις θυμάσαι σε χιλιόμετρα. Τις θυμάσαι σε εικόνες, σε στροφές, σε στιγμές που απλώς ένιωθες καλά μέσα στο αυτοκίνητο. Και κάπου εκεί, χωρίς να υπάρχει μια ξεκάθαρη γραμμή, καταλαβαίνω ότι πλησιάζω. Όχι επειδή το λέει ο χάρτης, αλλά επειδή ο δρόμος αρχίζει να ησυχάζει.
Όσο πλησιάζεις, κάτι νιώθεις πως αλλάζει, δεν μπορώ να το εξηγήσω εύκολα. Δεν είναι κάτι που φαίνεται ξεκάθαρα. Είναι περισσότερο μια αίσθηση. Σαν το πήλιο να χαμηλώνει τον τόνο. Σαν να μου λέει ότι τώρα μπαίνεις σε έναν διαφορετικό χώρο. Οι Μιλιές, το χωριό που θα επισκεφτώ, δεν εμφανίζονται θεαματικά. Δεν κάνουν είσοδο. Δεν προσπαθούν να σε εντυπωσιάσουν. Απλώς είναι εκεί. Φτάνεις, αφήνεις το αυτοκίνητο και από εκεί και πέρα όλα αλλάζουν. Ο ήχος του κινητήρα κόβεται και ξαφνικά ακούς βήματα. Το περπάτημα στις Μιλιές είναι διαφορετικό. Τα καλντερίμια δεν σε αφήνουν να πας γρήγορα, σε αναγκάζουν να κοιτάς που πατάς. Και κοιτώντας κάτω αρχίζεις μετά να κοιτάς γύρω και μετά ψηλά. Πέτρα παντού. Πέτρα στα σπίτια, πέτρα στους τοίχους, πέτρα στο έδαφος. Και ανάμεσα ξύλο, μέταλλο, λεπτομέρειες που δεν μπήκαν για να εντυπωσιάσουν, αλλά για να αντέξουν στο χρόνο. Οι Μιλιές δεν είναι ένα χωριό για βιαστικούς. Δεν είναι χωριό για πάμε να τα δούμε όλα. Είναι χωριό για να περπατήσεις χωρίς λόγο. Να σταματήσεις χωρίς αιτία. Δεν τους είδα. Και να μην έρχονται μόνο. Τι ωραία που είναι αυτό το
εντάξει. Και κάπου εκεί, σχεδόν χωρίς να το καταλάβεις, βρίσκεσαι στον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό. Ένα σημείο που μοιάζει να έχει παγώσει στο χρόνο. Όχι εγκαταλελειμμένο, απλώς ήρεμο. Οι ράγες φτάνουν μέχρι εδώ και σταματούν. Σαν αποφάσισαν ότι αυτό είναι το σωστό σημείο για να τελειώσει η διαδρομή. Αλλά η ιστορία δεν τελειώνει. Εδώ κατέληγε ο Μουτζούρης, το μικρό τρένο του Πηλίου. Ένα τρένο που δεν ήταν απλώς μεταφορικό μέσο. Ήταν σύνδεση, ήταν επικοινωνία, ήταν ζωή. Μέσα από αυτές τις ράγες πέρασαν άνθρωποι, προϊόντα, ανάγκες, καθημερινότητα. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο το βουνό επικοινωνούσε με τον υπόλοιπο κόσμο. Σήμερα ο σταθμός στέκει ήσυχος, χωρίς φωνές, χωρίς καπνό, αλλά όχι άδειος. Γιατί κάποια μέρη, όσο παλιά κι αν είναι, κρατούν μνήμη. Και η μνήμη έχει βάρος. Περπατάς γύρω, ακουμπάς το ξύλο, κοιτάς τις ράγες. Και χωρίς να το καταλάβεις, χαμηλώνεις κι εσύ το ρυθμό σου. Οι μιλιές συνεχίζουν να κυλούν αργά. Λίγες κουβέντες, τίποτα εντυπωσιακό. Κι όμως όλα σημαντικά. Το απόγευμα προχωρά. Το φως αλλάζει, οι σκιές μακραίνουν. Το χωριό δείχνει διαφορετικό, χωρίς να έχει αλλάξει τίποτα. Και κάπου εκεί έρχεται η στιγμή της απόλυτης χαλάρωσης. Αλήνη, να ακούς τα γάργαρα νερά από το πηλού. Το πήλιο δεν προσπαθεί να σε αλλάξει. Δεν σου υπόσχεται τίποτα. Σου θυμίζει απλώς πως
είναι να πηγαίνεις λίγο πιο αργά, να κοιτάς λίγο περισσότερο, να ακούς λίγο καλύτερα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, ευχαριστώ που ταξίδεψες μαζί μου. Αν σου άρεσε αυτό το δορυφορικό, άφησε ένα like και γράψε μου ποιο άλλο μέρος της Ελλάδας θέλεις να εξερευνήσουμε στο επόμενο ταξίδι. Μέχρι τότε, καλό δρόμο.